θάλασσα και καλαμάρι. Γι' αυτό αλεύρι. Όχι πέτρο. Γιατί το αλεύρι πέτρο καίγεται, δεν καίγεται μέσα από την άλλη. Ούτε το καλαμάρι να αγγίξει. Τι πέτρο. Βγάζει λεύτσα απ' έξω, λεύτσα με μαχαίρι, καθαρίζει και μετά βάζεις αλευράκι και μέσα του κάνει. Κατάλαβες. Ξέρεις. Να εδώ μέσα πες, Στέλιο. Μαλάκα έτσι, κοίτα, κόφα. Όλο το έκανα πάνω. Είναι αυτό ρε μαλάκα παρτέ. Ξέρεις. Κόφα, άμα είναι φρέσκια, είναι ωραίο. Εδώ ή στο άλλο λιμανάκι. Στο άλλο πιστεύω εγώ ότι ήταν πιο καλά. Τι λες εδώ. Εγώ λέω να πάμε στην εκκλησία που δεν έχω πάει ποτέ. Να ανάψουμε κάκα καντήλι. Να έρθουμε ένα κεράκι. Τι ανοιχτό είναι. Πάμε γιατί